Πάμε να κάνουμε 10 από αυτά τα spin. Για το The Beast που τον έχουμε. Τον φοράω και σαν skin. Ναι ρε φίλε, το Mythic. Είπες μας δώσει κι άλλο Mythic. 50, το έχει πάρει ο φίλος μου αυτό. Αυτό και μαζί εκείνη τη μέρα και τον διάξαμε, το θυμάμαι. Αχ παιδιά, έκλαψα τότε γιατί θα να το φτάσω. Τον πάρουμε μαζί. Παιδιά, εγώ δεν θα τον πάρω φαίνεται. Αλλά μπορεί να πάρω άλλο. Ίσως πάρω ένα special. Ναι, θα το βάλω. Το 50 που ήτανε. Εγώ νομίζω ότι είναι και μεσημέρι. Complete. Είναι complete γι' αυτό παιδιά. Όχι ότι δεν τον έχω, τον έχω. Τότε που ήθελα να μου το τύχει το The Beast δεν μου το τύχαινε. Και όταν έλεγα άντε να πει μια δεκάρα που τον ήθελα αλλά και πάλι. Αν ωραία μας έδωσε κι άλλα. The Beast Packs. Κι άλλο The Beast. Τον έχω τον πιγκουίνο. Νομίζω δεύτερο σκηνή που θα πάρει από τον Beast ήταν από τον Beast πάντα. Έλα καλά Mythic. Ας γυρεύει. Παιδιά θέλω και το 50 Mythic. Δεν μπορώ να την βγάζω όλο με κάτι epic, legendary κτλ. Δεν έχω ούτε ένα. Να εδώ πέρα είναι το skin που είχα πάρει. Λοιπόν, έχουμε κι άλλα 105, πάμε να τα κάνουμε κι αυτά. Ό,τι μας δώσει τώρα. Λοιπόν, Θεέ μου, δώσε μου ένα καλό πραγματάκι. Πόσα μπορώ να ρίξω. Πάμε για 3. Όχι. Όχι, λίγο ψυχή ήταν το 50. Όχι. Να πάρω 50, θα έχω 70. Ο φίλος μου έχει 60 κάτι. Τέλεια, θα μου πάρω 50, καλά θα είμαστε. Big win. Πραγματικά ένα The Beast πήρα και ένα... Ό,τι να είναι. Τίποτα.